Είμαι με την παρέα μου μια νύχτα σε ένα κλαμπ και θέλω να χορέψω μια ζεμπεκιά. Πάω στο DJ, του λέω παίξε Διονυσίου, πάρε και μια κατοσταρού. Και μου λέει δεν έχω. Και με τι θα χορέψω, με τα τζάγκαρ τζούγκαρ. Καταλαβαίνω, δεν καταλαβαίνω. Τι λέει αυτό? Γιατί είναι το πει εδώ αυτό, δεν καταλαβαίνω. Γιατί μας διακόπτουν την εκπομπή για αυτές τις δηλώσεις κάποιος πρέπει να μας εξηγήσει. Είναι τρομακτικό με Διονυσίου, τρομακτικό. Ήρθε σε αυτή τη γη σε μια κάψουλα μέσα από έναν εξωπλανήτη που τον λένε Κρύπτον. Είχε υπερδυνάμεις. Για να πετάξει σήκωνε όχι το ένα χέρι αλλά και τα δύο χέρια. Ζήτω ο Σούπερμαν, κάτω ο Μπάτμαν. Κατέβηκα στην αγορά να κάνω κάτι ψώνια και σταματάει δίπλα μου ένα μηχανάκι. Ρωτάει πού είναι η Ομόνια, του λέω με χαρά θα πας όλο ευθεία. Και μου απαντάει ο αλήτης θα τη φας και να είναι κρύα. Ήταν Teddy Boys. Γιατί το πήγε σε εμάς. Όχι, είναι ντροπή, είναι ντροπή. Να πάει στην αστυνομία ο άνθρωπος. Είναι ντροπή. Κάθομαι στο σαλόνι μου να δω μια ταινιούλα και με έχει καταφάει ένα κουνούπι. Στείνω καρτέρι, αρπάζω την παντόφλα και πάω να το λιώσω. Και οι άλλοι μου λένε σταμάτα, θα κάνεις λεκές στον τοίχο, άσε μας χειρά μου. Είπα προς τον καημό του, ξαλάφωσε. Συμβαίνω. Καταλαβαίνω. Είσαι στο σπίτι ήσυχος μετά από μια δύσκολη ημέρα. Αράζεις τον καναπέ για να ξεκουραστείς και μόλις αποκοιμηθείς έρχονται τα κολόπεδα και βαράν τα κουδούνια και βγαίνω με τα σόβρακα σαν τρελός στο μπαλκόνι. Πού είναι το κράτος? Μα τι μας βγάζουν αυτά τα πράγματα, αγαπητέ μου, δηλαδή. Κάλεσε την τοπική αστυνομία εκεί και πες το, δηλαδή τι είναι αυτό το πράγμα κάθε μέρα. Πω. Βέβαια δίκιο έχει ο άνθρωπος το κολόπεδο. Θα θέλαμε να παρακαλέσουμε το στρατή το Λιαρέλη και το τμήμα ενημέρωσης του σταθμού να μην διακόπτουν την εκπομπή μας για τέτοιου είδους πράγματα. Όχι. Πήρα ένα φωτιστικό να βάλω στο σαλόνι και παίρνω και τη σκάλα για να το περάσω. Λέω στη γυναίκα μου βάστα λίγο τη σκάλα και την κρατάει έτσι. Κράτα και με τα δυο χέρια. Θα κρεμοτσακιστώ ή δεν καταλαβαίνεις? Μας βρήκε τώρα. Πήγα φέτος διακοπές σε ένα όμορφο μικρό νησάκι και πέτυχα στο δρόμο μια τουρίστρια. Της λέω hello baby και αυτή ξαφνικά τρέχει. Της φωνάζω στάσου, νύγδαλα θέλω να σου δώσω. Και ο Βόγλης το έκανε σε μια ταινία. Οδηγούσα για δουλειά και έμεινα από μπαταρία. Λέω την τύχη μου μέσα θα πάω με τα πόδια. Μα βλέπω ένα ταξί και του κάνω νόημα. Για Χίλτον βολεύει και με γράφει κανονικά. Του πήρα το νούμερο, θα τον καταγγείλω. Είμαι στο σπίτι μόνος και βάζω ένα πλυντήριο με σοβρακοφανέλες γιατί είχα ξεμείνει. Τελειώνει η μπουγάδα και μόλις την απλώνω η από πάνω η κάρια μου πετάει βρωμόνερα. Θα τις ρίξω εγώ, θα τις κλείσω το πάρκινγκ. Παναγία μου και θεωρείτε. Και γιατί εμάς? Βγαίνουμε αντεπίθεση κι ας παίζαμε με 10 γιατί είμαστε ομαδάρα. Βγαίνει παλιά στον επιθετικό μας και ο βλάκας ο επόπτης σηκώνει offside. Τι κάνεις ρε στημένε? Δεν είναι πρωτάθλημα, είναι παροδία. Θα πάρει σημαντικό. Σημαντικό. Έπρεπε. Έτσι θα πετάει. Πετάλα. Φύγε και τέλος πάντων. Χριστίνα, είσαι καλά? Χριστίνα, ζεις? Χριστίνα. Περίμενα στο φανάρι. Δεν κουνιόταν τίποτα. Και δεν υπήρχε ούτε ένας τροχονόμος. Ανάβει πράσινο και ο μπροστινός φιλιέται. Ξύπνα ρε σαλιάρι. Εδώ βρήκες να χαμουρευτείς. Βάζει πρώτη και φεύγει. Και με έπιασε κόκκινο. Κατέβηκα χθες βράδυ για να πετάξω τα σκουπίδια. Είχαμε φάει ψάρια και μύριζαν. Τάνω στον κάδο, ανοίγω το καπάκι και πετάγεται μια γάτα. Η καρδιά μου πήγε στην κούλουρη. Στον τόπο θα έμενα, νέος άνθρωπος. Πήγαμε τους φίλους μου για ένα πασκετάκι και δεν έχω πάρει ούτε πάσα. Κλέβω την μπάλα,
Φεύγω για λέει απ και λέει ο άλλος πάσα. Μη μιλάς ρε πάνω στο χέρι. Μπέρδεψα τα πόδια μου. Έχασα το καλάθι. Στο σούπερ μάρκετ ήμουνα να πάρω λίγο τραχανά. Γιατί είναι θρεπτικός και τον τρώω. Φτάνω στα τρόφιμα. Το τραχανάς ήταν στο πιο ψηλό ράφι. Και εμείς οι κοντοί τι θα κάνουμε? Να κόψουμε τον τραχανά? Δεν έχετε τσίπα? Είμαι καλός στη γεωμετρία και παραδίδω ιδιαίτερα. Και τώρα θα σας πω για τα τρίγωνα. Στα ορθογώνια, για να βρεις το τετράγωνο της υποτείνουσας, παίρνεις τις δυο κάθετες πλευρές, τις υψώνεις το τετράγωνο και τις προσθέτεις. Πάω σε μία ψισταριά με φοβερά σουβλάκια. Είχα καιρό να φάω και τα είχα πεθυμίσει. Έρχεται η σειρά μου, κοιτάζω το μάστορα, του λέω βάλε 5 και μου λέει μόλις τέλειωσαν. Και εγώ τι θα φάω? Κλείστε το ρημάδι. Κυρίες και κύριοι, τι ευχάριστη έκπληξη. Με ειδοποιούν ότι θα κάνει βαρισίμαντη δήλωση το σημαντικό πολιτικό πρόσωπο. Ναι. Είμαι στο ασανσέρ και μπαίνει μια κυρία 5 φορές σαν εμένα. Με κοιτάζει λάχνα, απλώνει το χέρι της, πατάει το stop και αρχίζει να με φυλάει. Φώναζα βοήθεια, θα με βιάσει. Μια δήλωση από το σημαντικό πολιτικό πρόσωπο θα έχουμε. Στο σχολείο που πήγαινα, οι δύο από πίσω μου συνέχεια μιλούσαν για αλητήριοι. Τους λέω να σκάσουν και μου φωνάζει ο δάσκαλος, Μιχαλολιάκο έξω. Μα εγώ το μάθημα πρόσεχα. Μη με αποβάλλετε. Είμαι αριστούχος. Τι, ναι. Τι εννοώ? Μάλιστα, οκ, ας την ακούσουμε τη δήλωση. Καρναβάλια ήτανε. Είχα ντυθεί Batman. Πάω σε ένα πάρτι και ένας νεαρός που είχε ντυθεί Luke Skywalker βγάζει φωτόσπαθο και φωνάζει μπαμπά, ρε Batman ντύθηκα, όχι Darth Vader. Γίνονται όλο και πιο παράξενες οι δηλώσεις του. Τι, δεν μου πεις. Σε βρήκανε καλό παιδί, τις εκμεταλλεύονται. Στρατή, ρίξ' το κατευθείαν. Δεν μπορώ να το παρουσιάζω άλλο, ρίξ' το. Είπα να κάνω γυμνισμό πέρσι το καλοκαίρι και βγήκα στην παραλία Τσιτσίδη και είχα δίπλα μου έναν που φιλιότανε και του είχε γίνει έτσι. Σιγά του λέω ρε φίλε, θα μας βγάλεις το μάτι. Πάλε κανένα μαγιό. Προβλήματα. Προβλήματα. Του έγινε έτσι. Για 106 λεπτά. Give you a ring. Έβγαλα το σκύλο μου να πάμε μία βόλτα και κάνει την ανάγκη του σε ένα πάρκο. Σκύβω να τα μαζέψω και ξάφνου ακουμπά του Τατσόπουλου η τσουτσού. Μαζέψου βρε σάτυρε, η πολιτεία τι κάνει, βάλτε τον μέσα. Ντροπή. Έχει δίκιο. Ήρθαν σωματικά τόσο κοντά. Τι να μπουζέψει. Γεια σου Ευγενάκη. Πότε θα βγω με το κομπολόι εκεί να κάθομαι? Δεν ξέρω. Τι γίνεται? Καλά, εσείς? Καλά. Λοιπόν, το σημερινό βίντεο η αλήθεια είναι ότι το περιμέναμε, για να σας είμαστε ειλικρινείς. Ήταν θέμα χρόνου να πάρετε τη δήλωση αυτού του πολύ σημαντικού πολιτικού προσώπου και να φτιάξετε τη δική σας. Την πρώτη απόπειρα την έκανε ο Τέο. Ας τη δούμε. Κι όπως έδερνα εμφανίζεται μπροστά μου. Την βλέπω με τον αλλοδαπό. Φορτώνω, αρπάζω μια βαριοπούλα και πλησιάζω και μου λέει συνοδεύομαι. Αφού δεν ταιριάζεται σου λέω. Τόσο αντικειμενικά σου λέω. Το φελέκι μου. Ποιος ήταν? Ο Τέο. Ο Τέο, να είσαι καλά. Ευγενία, να είσαι καλά και εσύ. Είσαι πολύ βιαστική. Νόμιζα ότι αγχωθήκαμε εδώ με τη... Και τα δικά σας τα... Πες το εσύ, δώσε. Ναι, εδώ τα στέλνετε. Το δείχνω. Και εκεί. Εδώ. Και αν θέλετε και εδώ. Τώρα θέλετε εσύ μόνο σε μένα. Σε αυτόν όχι, μόνο σε μένα. Να, αν δείτε με το που θα πάει η κάμερα στο Χρήστο δεν θα υπάρχει διεύθυνση. Δεν λειτουργεί. Εδώ λειτουργεί. Στο Γιάννη λειτουργεί η διεύθυνση. Τίποτα.